Καλώς ήρθατε στους συνεργάτες του Κάνω Πάρτι. Η πλατφόρμα μας βοηθάει γονείς να οργανώσουν παιδικά πάρτι στο σπίτι, σε χώρο ή και σε πάρκ. Πλέον, εκτός από τα venues, μπορούν να βρουν και επαγγελματίες συνεργάτες, όπως animateur, DJs, face painters, παιχνίδια, εξοπλισμό για πάρτι, catering, στολισμό, τούρτες και πολλά άλλα. Οι γονείς μπορούν να διαβάσουν στο προφίλ σου περισσότερα για εσένα, την εμπειρία σου, περιοχές που εξυπηρετείς, αλλά και συγκεκριμένα πακέτα ή προϊόντα και υπηρεσίες που προσφέρεις. Είναι δική σου επιλογή αν θες να δείχνεις τις τιμές σου ή όχι. Ο γονιός που ενδιαφέρεται για το προφίλ σου και τις υπηρεσίες σου μπορεί να σου ζητήσει ένα αίτημα προσφοράς. Όταν συμβαίνει αυτό, εσύ λαμβάνεις ένα email και μια ειδοποίηση μέσα στο site του Κάνω Πάρτι και έχεις τη δυνατότητα να απαντήσεις δίνοντας είτε συγκεκριμένη τιμή για την προσφορά σου, είτε να ανεβάσεις ένα αρχείο με την προσφορά των πάρτι σου. Τέλος, έχεις τη δυνατότητα να επικοινωνήσεις κατευθείαν με τον πελάτη, εφόσον έχεις στη διάθεσή σου όλες τις πληροφορίες και τα contact details μαζεμένα.